Γεια σου. Είμαι η Χριστίνα και σε βοηθάω να μάθεις ελληνικά με βιωματικό τρόπο. Σήμερα λοιπόν θα σε πάρω στην παραλία μαζί μου. Θα σου μιλάω ελληνικά όπως μιλάνε οι Έλληνες καθημερινά, με φυσικό τρόπο. Οπότε ξεκινάμε. Βάζω μπρος. Ξέρεις τι σημαίνει βάζω μπρος? Βάζω μπρος την μηχανή. Αυτό σημαίνει βάζω μπρος. Φύγαμε. Κατεβάζω τα παράθυρα γιατί έχει ζέστη. Το χειρόφρενο και ξεκινάμε. Σήμερα είναι 24 Σεπτεμβρίου. Τυπικά είναι φθινόπορο. Φθινόπορο. Autumn στα γαλλικά. Είναι φθινόπορο και στην Ελλάδα κάνει ακόμα ζέστη. Όχι πάρα πολύ όπως τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο, αλλά έχει ζέστη. Πάω λοιπόν και κάνω τις τελευταίες μου βουτιές, κολυμπάω για 45 λεπτά για να κάνω άσκηση, γιατί η θάλασσα κάνει καλό στην υγεία, για να κάνω άσκηση επίσης, να εξασκούμε για 45 λεπτά, να είμαι σε φόρμα και να έχω καλή υγεία. Και θέλω να σε ρωτήσω, εσύ κάνεις κάποια γυμναστική, κάποιον αθλητισμό, κάποιο σπορ που λέμε για να έχεις καλή υγεία? Περιμένω να μου πεις στα σχόλια. Όπως σου έχω πει, μένω στην εξοχή. Όχι πολύ μακριά από την Αθήνα. Εδώ και 2 χρόνια μετακόμισα στην εξοχή. Και είμαι κοντά στη θάλασσα, που αγαπάω πάρα πολύ. Σε βλέπω. Φοβήθηκε μη βγω. Μένω λοιπόν στην εξοχή, πάω στη θάλασσα και φρόντισα να μείνω στην εξοχή γιατί δεν άντεχα άλλο την Αθήνα, παρόλο που δουλεύω στην Αθήνα. Όχι βέβαια σε συγκεκριμένη δουλειά να πηγαίνω κάπου κέντρο, όχι. Κοντά από εδώ που μένω, κάνω μαθήματα γαλλικών και ελληνικών και φρόντισα να είμαι κοντά στη θάλασσα, γιατί μπορώ έτσι να πηγαίνω κάθε μέρα και να κάνω 45 λεπτά κολύμπι, να κολυμπάω δηλαδή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα, γιατί λατρεύω τη θάλασσα, μου κάνει καλό και σωματικά και ψυχολογικά. Νομίζω θα βάλω air condition στο αυτοκίνητο, γιατί με τα παράθυρα ακούς πολύ θόρυβο έξω, έτσι δεν είναι? Ναι. Έτσι λοιπόν, σε πάω τώρα στην παραλία, να δεις που συνήθως πηγαίνω και κάνω μπάνιο, γιατί είναι κάτι που στη ζωή μου τα τελευταία 2 χρόνια έχει γίνει συνήθεια. Ξέρεις τι είναι η συνήθεια? Έχει γίνει συνήθεια, δηλαδή πηγαίνω κάθε μέρα, συνηθίζω να κάνω μπάνιο κάθε μέρα. Και πραγματικά με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω στον κόσμο, αλλά και στην Ελλάδα, που είναι δύσκολες εποχές και δύσκολη περίοδος για τη χώρα μου, νομίζω αν ζεις εδώ και εργάζεσαι, το βλέπεις. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε
διεξόδους, ξέρεις τι είναι διέξοδοι? Να μπορείς δηλαδή να κάνεις κάτι άλλο, να ξεφεύγεις για να νιώθεις καλά, για να νιώθεις καλύτερα. Έχουμε διεξόδους. Διέξοδο το λέμε και για έναν δρόμο. Αδιέξοδο είναι όταν δεν οδηγεί πουθενά. Φτάνεις σε ένα τέρμα και δεν μπορείς να πας πουθενά. Ενώ διέξοδο μπορείς να πας κάπου. Για πες μου, εσύ κάνεις κάτι που είναι συνήθεια για σένα, καθημερινή? Και πες μου στα σχόλια τι είναι αυτό που κάνεις και σου κάνει καλό. Μπορεί ας πούμε να παίζεις μουσική, να κάνεις αθλητισμό, να κάνεις ζωγραφική, οτιδήποτε χόμπι μπορεί να έχεις και σου κάνει καλό. Συνεχίζουμε σε λίγο στην παραλία. Φτάνω στην αγαπημένη μου παραλία. Και τώρα θα σου δείξω ωραίες σκηνές από τη θάλασσα. Εδώ λοιπόν έρχομαι και κολυμπάω. Κάθε μέρα. Όποτε μπορώ βέβαια. Το καλοκαίρι κάθε μέρα. Τώρα φθινόπωρο που ξεκίνησα πάλι τη δουλειά μου, έρχομαι πιο σπάνια και θέλω να σου δείξω αυτό το φανταστικό όμορφο μέρος. Βλέπεις? Τι ωραία! Εδώ λοιπόν έρχομαι γιατί έχει άμμο, βαθαίνει σιγά σιγά η θάλασσα. Ξέρεις τι σημαίνει βαθαίνει σιγά σιγά? Βαθαίνει σημαίνει ότι το βάθος δεν πέφτεις απότομα σε βαθιά θάλασσα, περπατάς και σιγά σιγά βαθαίνει. Μπαίνεις πιο βαθιά στη θάλασσα. Έχει και ένα βαγοσώστη όπως βλέπεις, ναυαγοσώστης. Sauveteur en mer, ουρανός, θάλασσα, ομπρέλα, ψάθινη ομπρέλα, άμμος. Εδώ έχει και μια ντουσιέρα, αλλά δεν λειτουργεί. Να τη ντουσιέρα, βλέπεις. Δεν λειτουργεί. Βλάνα, όπως βλέπεις. Και φυσικά πολλοί κολυμβητές, άνθρωποι που να κάνουν μπάνιο. Α, ναι, να σου πω και κάτι άλλο. Μ' αρέσει που σε αυτή την παραλία είναι καθαρά τα πάντα. Είναι καθαρή γιατί κοίτα τι έχει. Έχει πολλούς κάδους. Έχει κάδους σκουπιδιών. Έχει πολλούς κάδους σκουπιδιών. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να διατηρούμε την παραλία καθαρή. Και έχει και τουαλέτες και μέρος να αλλάξεις. Αλλαχτήριο. Εγώ δεν είμαι σίγουρη αν το λένε έτσι. Περπατάω ξυπόλυτη στην άμμο. Περπατάω ξυπόλυτη στην άμμο. Στις όχθες της θάλασσας. Περπατάω στις όχθες της θάλασσας. Θαυμάζω το τοπίο. Θαυμάζω το τοπίο. Η θάλασσα έχει λίγα κυματάκια. Είναι κυματώδης. Η θάλασσα είναι λίγο κυματώδης. Η θάλασσα είναι λίγο κυματώδης. Δεν έχει πολύ κόσμο σήμερα στην παραλία. Θαυμάζω τα πανέμορφα χρώματα της παραλίας.
Μήπως να πήγαινα να έτρωγα ψαράκι σε μία ψαροταβέρνα? Μιαμ μιαμ, άλλη φορά. Θα σας πάρω μαζί μου σε ψαροταβέρνα, όπου θα κάτσουμε για να φάμε μαζί. Και εκεί θα σας μάθω και όλο το λεξιλόγιο στο εστιατόριο, στην ταβέρνα. Πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν πάω να κάνω την κουτιά. Θα σε αφήσω τώρα και θα σου πω, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να περνάς καλά, να είσαι καλά και να κάνεις πράγματα που αγαπάς.